Πάμε. Μαλάκα δεν το προλαβαίνω. Του μη βρήκε. Τι είναι τώρα? Ο Μάξ κατέχεται γρήγορα. Μαγκάιβερ. Θα τη βρήκε πίσω, Ατύχημα. Σερογκαζιάδες. Όρμα, καμπούδες. Τελικά έτσι κάνει συγχρονισμό. Τι? Έτσι κάνει. Ναι ρε. Είναι πολύ, μαλάκα έχεις χιλιάδες μοτέρ. Ούτε μισό γκάζ δεν έχω, λέει, ούτε μισό. Δώστε μια τέρμα. Άμα το δεύτερο θα σκοθεί. Και δύσκολα γυρνάει, βλέπεις. Βλέπεις, μισό γκάζ. Για πότε φουσκώνει. Κάνε κανένα αλματάκι, μαλάκα. Τι λες ρε μαλάκα.